Καλημέρα σε όλους, καλησπέρα. Ανάλογα τι ώρα το ακούτε. Βαγγέλης Βουρνάζος. Πάμε για ένα ακόμα βιντεάκι. Το θέμα, η έμπνευση μάλλον για το σημερινό θέμα είναι η επίσκεψη του Πρωθυπουργού στην Τουρκία. Δεν πρόκειται να κάτσω να αναλύσω τι και πώς και γιατί και θα εξηγήσω γιατί. Καταρχήν υπάρχουν πάρα πολλές εκπομπές ήδη που λένε τι γίνεται και τι δεν γίνεται και πώς θα είναι η επίσκεψη. Το θέμα δεν είναι η επίσκεψη συγκεκριμένη του Πρωθυπουργού. Το θέμα είναι πολύ διαφορετικό κατά την άποψή μου. Αρχικά, και αυτό θα κάνω ουσιαστικά, θέλω πρώτα να ξεκινήσω να συζητάμε για το τι συμβαίνει μέσα στη χώρα, γιατί αν δεν λύσεις τι συμβαίνει μέσα στη χώρα, κακώς πηδάς το τι γίνεται απ' έξω. Καμιά φορά με τα γεγονότα, εντάξει, θα ασχοληθούμε και με το τι γίνεται απ' έξω, αλλά κυρίως θέλω να ασχοληθούμε με το μέσα πρώτα και μετά να πιάσουμε τα απ' έξω. Αλλά λόγω δοθής της ευκαιρίας με την επίσκεψη του Πρωθυπουργού και με όλα όσα βλέπω και συζητιούνται σε διάφορα έτσι, ανάλογα αντίστοιχα βίντεο στο YouTube και στις ειδήσεις και γενικώς το κλίμα που κρατεί, να κάνουμε μια έτσι, αναφορά, έτσι όπως το βλέπω εγώ τουλάχιστον, για το θέμα της Ελλάδας με την Τουρκία γενικότερα. Λοιπόν, για να αρχίσουμε να αναλύουμε τη συζήτηση περί Ελλάδας και Τουρκίας, πρέπει να έχουμε ένα διαφορετικό πλαίσιο, να κατανοήσουμε λιγάκι ποιο είναι το ζήτημα. Εγώ πάντα εκφράζω τη δικιά μου την άποψη, ευνόητο είναι αυτό, δεν μιλάω εκ μέρους κανένας άλλου, οπότε ό,τι λέω είναι η δική μου προσωπική μου άποψη. Και όπως έχω εξηγήσει και στο παρελθόν, όπως έχω πει, έχω μία τάση να απλοποιώ τα πράγματα, να τα κάνω λίγο πιο μικρά, για να μπορώ να καταλάβω λίγο μεγαλύτερες έννοιες. Αυτή είναι η μέθοδος που χρησιμοποιώ. Όσον αφορά τις σχέσεις της Ελλάδας με την Τουρκία, λοιπόν, η επιλογή μου είναι να μην κοιτάω τις σχέσεις της Ελλάδας με την Τουρκία όσον αφορά το τι θέλει η Τουρκία και τι δυνατότητες έχει και πώς μας πιέζει και τι ζητάνε και τι δεν κάνουν. Η δικιά μου προσήκηση είναι το τι κάνουμε εμείς, έτσι ώστε όχι μόνο η Τουρκία, ή οποιαδήποτε χώρα έχει οποιαδήποτε ιδέα ότι μπορεί να διεκδικήσει, αυτή η ιδέα να εξαφανιστεί, να την εξαφανίζουμε αυτήν την ιδέα με τον ένα ή τον άλλο τρόπο. Ή να έχουμε μια δυνατότητα τέτοια να αντιμετωπίσουμε κάθε είδους πρόκληση που θα έρθει με τον ένα ή τον άλλο τρόπο πάλι, γιατί υπάρχουν διάφοροι τρόποι. Οπότε το πρώτο μου σημείο έτσι που συγκεντρώνομαι είναι η Ελλάδα, όχι οι άλλες χώρες γύρω-γύρω τι και πώς. Πρώτα η Ελλάδα τι θέλει να κάνει. Και γι' αυτό και πολλές φορές λέω και έχω πει και στο παρελθόν, εμείς τι σχέδιο έχουμε για τα επόμενα 50 χρόνια. Αυτό προκύπτει από εκεί, ότι πρώτα είμαστε εμείς τι θέλουμε να κάνουμε. Άμα δεν ξέρουμε εμείς τι θέλουμε να κάνουμε, βρισκόμαστε σε μια θέση που θα αντιδρούμε διαρκώς. Δεν θα έχουμε ποτέ το προνόμιο να καθορίζουμε εξελίξεις. Εάν βρισκόμαστε συνέχεια χωρίς να έχουμε ένα πλάνο και αντιδρούμε. Αυτό είναι κάτι το οποίο δεν προχωράει πολύ. Είναι κουραστικό και είναι και πάρα πολύ δύσκολο να το πετύχεις. Και με το δεδομένο ότι δεν υπάρχει ένας ο οποίος θα ζει για πάντα, να έχει μια... Ας πούμε ότι υπήρχε έτσι ένας φοβερός ηγέτης που θα ζούσε 200.000 χρόνια να πηγαίνει τη χώρα με έναν συγκεκριμένο τρόπο. Ακόμα και οι ηγεσίες αλλάζουν και καλές ηγεσίες να είναι. Πάλι θα αλλάζουν, δεν μπορούν να είναι οι ίδιοι άνθρωποι συνέχεια. Εάν η χώρα δεν έχει αυτό το λέω για να εξηγήσω ότι δεν μπορεί να είσαι συνέχεια στην αντίδραση, γιατί δεν έχει καν τα ίδια πρόσωπα. Να έχουμε μια συγκεκριμένη πολιτική σε αυτό. Πρέπει λοιπόν η χώρα να έχει μια ένα πλάνο που θα το ξέρουν όλοι όσοι ανακατεύονται με αυτά τα πράγματα για τα επόμενα 50 χρόνια και όλοι να δουλεύουν γι' αυτό. Έτσι, αυτός είναι ο σωστός τρόπος. Λοιπόν, να πάμε τώρα να κοιτάξουμε κάποια πράγματα σχετικά με την Ελλάδα και πώς μπορούμε να βγάλουμε κάποια συμπεράσματα έτσι γενικότερα, βλέποντας και το τι γίνεται γύρω μας, αφού είπαμε να πιάσουμε και το γύρω μας σήμερα. Η Ελλάδα είναι μια χώρα η οποία έχει κάτω από 12 εκατομμύρια κόσμο, έτσι. Τι άλλες χώρες ξέρουμε, ας πούμε, σε την κλίμακα? Τη Σουηδία, που έχει περίπου 10,5 εκατομμύρια, η Πορτογαλία, το Ισραήλ, την Νορβηγία που έχει 5,5 εκατομμύρια κόσμο πάνω κάτω, τη Σιγκαπούρη που έχει γύρω στα 6 εκατομμύρια. Αυτές είναι κάποιες από τις χώρες οι οποίες έχουν περίπου έτσι κάτω από 13 εκατομμύρια πληθυσμό. Να κάνουμε κάποιες συγκρίσεις για να βγάλουμε κάποια συμπεράσματα. Ας κάνουμε κάποιες συγκρίσεις για να βγάλουμε κάποια συμπεράσματα. Πού βασίζονται όλες αυτές οι χώρες για να επιτύχουν τους στόχους τους? Πώς εξασφαλίζουν, ρε παιδί μου, ότι οι πολίτες έχουν αυτά που χρειάζονται, το κράτος
είναι σε μια κατάσταση να ανταπεξέλθει στις ανάγκες του πληθυσμού, υπάρχει μια ασφάλεια, μια σταθερότητα. Τι κάνουν αυτές οι χώρες, πού βασίζονται και εμείς πού βρισκόμαστε σε αυτό το πλαίσιο? Είμαστε κοντά, είμαστε μακριά, πού είμαστε? Λοιπόν, να πιάσουμε τις χώρες μία-μία. Ας τις πιάσουμε μία-μία. Λοιπόν, ας πάρουμε την Ελλάδα καταρχήν. Η Ελλάδα επιβιώνουμε μέσω του τουρισμού. Έχουμε ναυτιλία, αν και δεν είναι όλα τα πλοία με ελληνικές σημαίες, εντάξει. Έχουμε υπηρεσίες, έχουμε και real estate και έχουμε και πολλές επιδοτήσεις. Δεν έχουμε παραγωγή, δεν έχουμε τεχνολογία, δεν έχουμε βιομηχανία. Και δεν έχουμε και άλλα πράγματα, θα τα δούμε. Αυτή είναι η Ελλάδα. Τουρισμός, ναυτιλία, real estate, παροχή υπηρεσιών όχι και τόσο υψηλού επίπεδου και επιδοτήσεις. Και έχουμε και την πρόσβαση, ας πούμε, στην ευρωπαϊκή αγορά, έτσι. Λόγω της Ευρώπης, που δεν την αγαπάμε ιδιαίτερα. Άλλο θέμα αυτό, άλλη φορά να το συζητήσουμε. Να πάμε στη Σουηδία. Πάμε στη Σουηδία. Η Σουηδία έχει βιομηχανία. Ξέρουμε τη Volvo, ξέρουμε τη Saab. Έχουν εξαγωγές, έχουν καινοτομία, έχουν υψηλή παραγωγικότητα και έχουν και τεχνολογία. Το Spotify, ας πούμε, πολύ το χρησιμοποιούμε. Κοιτάξτε τη Σουηδία. Υπάρχει μια διαφορά, την είδαμε ήδη, έτσι. Θα μου πεις, έχουν και άλλα προβλήματα εσωτερικά. Ναι, εντάξει. Να κοιτάξουμε λιγάκι τα καλά και τα κακά, ας τα κοιτάξουν μέσα. Άμα να κοιτάμε μόνο τα κακά, καλό είναι για να ξέρουμε τι συμβαίνει. Σε άλλες περιπτώσεις, ειδικά σε θέματα ασφάλειας, καλό είναι να ξέρουμε τα άσχημα που συμβαίνουν για να είμαστε προετοιμασμένοι για το τι μπορεί να συμβεί. Αλλά έχουμε και εμείς τα δικά μας τα προβλήματα και εντάξει. Ας κοιτάξουμε λίγο τα καλά των χωρών αυτών και να μιλήσουμε άλλη φορά για τα άσχημά τους. Γιατί δεν λέω ότι είναι παράδεισο στη Σουηδία. Μιλάω για το πόσο δυνατή είναι μια χώρα οικονομικά και πόσο ρόλο παίζει αυτό το πράγμα, θα το συζητήσουμε αργότερα. Λοιπόν, Πορτογαλία. Εκεί πάλι γύρω στα 11 εκατομμύρια, 10,4 κάπου εκεί είναι. Τουρισμός, σαν και εμάς, έχει εξαγωγές αγροτικών προϊόντων και εμείς είχαμε κάποια στιγμή. Έχουν startup και έχουν και ξένες επενδύσεις από κάτι προγράμματα βίζας, όπως είχαν τους ψηφιακούς νομάδες που λένε. Δεν ξέρω αν στην Ελλάδα υπάρχει αυτό, μπορεί και να υπάρχει. Αν δεν υπάρχει, δεν είναι δύσκολο να υπάρξει μια τέτοια έτσι πρωτοβουλία. Μας περιπτώσει και η Πορτογαλία δεν είναι πολύ μακριά από εμάς όσον αφορά τη δυναμική της οικονομίας της. Και αυτοί έχουν τα αντίστοιχα τους προβλήματα. Έτσι. Να βλέπουμε και τα κοινά σημεία. Έτσι. Τι σημαίνουν αυτά. Η δύναμη δηλαδή της οικονομίας που βάζει τις χώρες. Ισραήλ, κάτω από 10 εκατομμύρια. Startup, υψηλή τεχνολογία, αμυντική και στρατιωτική τεχνολογία, βιομηχανία, γεωργία. Το Ισραήλ έχει γεωργία, πιο δυνατή από εμάς. Το οποίο δεν συγκρίνεται το έδαφος, έτσι. Και έχουν και πολύ υψηλές στρατηγικές συμμαχίες, ισχυρές. Αυτό θα το πούμε σε λίγο το κομμάτι. Πιο μετά. Πώς γίνονται οι στρατηγικές συμμαχίες. Νορβηγία. Δεν υπάρχει σύγκριση. Πετρέλαιο, φυσικό αέριο, πολύ μικρό χρέος. Πάμε παρακάτω. Σιγκαπούρη επίσης. Έχουν λιμάνι, χρηματοοικονομικά, διαφθορά πολύ χαμηλή, πάρα πολύ σημαντικό. Και γεωγραφική θέση που είναι πολύ καλή. Και εμάς η γεωγραφική μας θέση είναι πολύ καλή, μόνο που δεν είναι απαραίτητα πλεονέκτημα. Στη συγκεκριμένη φάση είναι μειονέκτημα. Γιατί η άποψή μου είναι, εγώ θα λέω την άποψή μου, εμείς φταίμε. Δεν φταίει η Τουρκία ή κανένας άλλος, εμείς φταίμε γι' αυτό. Θα το συζητήσουμε. Λοιπόν, οι χώρες λοιπόν που είναι μικρές και δεν έχουν πάρα πολύ μεγάλο πληθυσμό, πρέπει να έχουν κάποιους στόχους συγκεκριμένους για να δυναμώνουν την οικονομία τους και τη θέση της χώρας στον κόσμο. Καλό είναι να υπάρχει μια εξειδίκευση, να πιάσουμε δηλαδή κάτι, να βλέπουμε, μιλήσαμε για το Ισραήλ, τεχνολογία, αμυντική βιομηχανία και γεωργία. Οι άνθρωποι πάνε πολύ καλά εκεί. Θα μπορούσαμε εμείς να κάνουμε κάτι αντίστοιχο. Δεν έχουμε εδάφη για να κάνουμε γεωργία με τέτοιο τρόπο ώστε να ξεπεράσουμε το μεσόωρο. Έχουμε. Προδιαγραφές και πρόθεση δεν έχουμε. Εξαγωγικά μοντέλα. Έχουμε προϊόντα να εξάγουμε.
η ερώτηση είναι, δεν έχουμε προϊόντα να εξάγουμε? Έχουμε. Παραγωγή μπορεί να μην έχουμε. Άλλο κομμάτι αυτό. Παραγωγικότητα έχουμε στην Ελλάδα. Σαν άτομο, ανά παραγωγικότητα. Εγώ δεν θα στεναχωρήσω κόσμο. Δεν νομίζω. Τώρα σίγουρα θα αρχίσουν κάποιοι και θα φωνάζουν. Δεν λέω ότι δεν είμαστε εργατικοί. Δεν λέω ότι οι Έλληνες, που ακούγεται αυτό πολύ και μου το έχουν πει και εμένα και έχω πώς το λένε, κουβέντες με διάφορους, να κάτσουμε να εξηγήσουμε γιατί δεν είμαστε, ας πούμε, τεμπέληδες. Τέλος πάντων. Τεμπέληδες δεν είμαστε. Παραγωγικοί αν είμαστε. Πηγαίνουμε στη δουλειά μας με σκοπό να είμαστε λίγο πιο παραγωγικοί από χθες. Δεν νομίζω. Βέβαια, λείπω, είπαμε, από την Ελλάδα από το 2011. Έχω χάσει κάποια επεισόδια σίγουρα της καθημερινότητας. Τότε όμως, το 2011 και πιο πριν που ήμουνα στην Ελλάδα και είχα και μία, έτσι, πώς το λένε, είχα μία σχέση με το να προσλαμβάνω κόσμο και να βλέπω τι γίνεται, να επιβλέπω, ας πούμε, κάποιες καταστάσεις. Δεν ήταν, δηλαδή, στους 10 ανθρώπους, 2-3 ήταν αυτοί που ήταν πραγματικά, ας πούμε, παραγωγικοί και είχαν σκοπό να κυνηγήσουν κάποια πράγματα. Άντε 4. Να μου πεις, εντάξει, 40% καλά είναι. Όχι τόσο. Έφταιγε ο κόσμος πάντα. Εδώ τώρα, επειδή αγαπάμε και τη ράτσα μας λίγο παραπάνω, πώς το λένε, η ψυχρή απάντηση είναι ναι. Η αντικειμενική είναι όχι. Γιατί? Τώρα θα μου πεις, αυτά τα δύο που είπα, μάλλον το ένα πέφτει πάνω στο άλλο. Μπορεί να έκανε κακή χρήση της γλώσσας εδώ, αλλά εν πάση περιπτώσει θα με καταλάβετε. Η αντικειμενική, λοιπόν, ας το διορθώσουμε. Η αντικειμενική εξήγηση αυτού του φαινομένου είναι ότι φταίει ο κόσμος. Η εξήγηση που μπορούμε να δώσουμε κατανοώντας και το περιβάλλον, το εργασιακό περιβάλλον, εκεί παίρνει και ένα όχι. Γιατί όταν δουλεύεις σαν το μαύρο και παίρνεις 800 ευρώ και θες 600 για να βγάλεις το μήνα, δεν έχεις και μεγάλο κίνητρο να δουλέψεις και να είσαι παραγωγικός. Έτσι. Οπότε, ναι μεν, αλλά αυτό το θέμα της παραγωγικότητας, δηλαδή, δεν είναι ότι απαραίτητα φταίει ο εργαζόμενος που δεν είναι πάρα πολύ παραγωγικός. Δουλεύεις για να μπορείς να κάνεις μια ζωή και να έχεις μια αξιοπρέπεια και να μπορείς να πετύχεις κάποιους στόχους. Άμα δουλεύεις για να επιβιώσεις, δεν έχεις και πολλά κίνητρα. Έτσι. Λοιπόν, αυτή είναι κάποιοι τρόποι για να δυναμώσεις χώρα, ας πούμε, οικονομικά και να έχει και μια έτσι πιο δυνατή φωνή όταν μιλάει με φορείς εκτός της χώρας που έχουν να πούνε κάποια πράγματα. Οπότε δεν έχουμε να κάνουμε Το πρόβλημα δεν είναι ο πληθυσμός, επειδή είμαστε μικρή χώρα και δεν μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα. Το θέμα είναι ότι το παραγωγικό μοντέλο, οι θεσμοί, η διαφθορά, η ποιότητα της διοίκησης, η στρατηγική κατεύθυνση που έχουμε. Αυτά όλα τα πράγματα είναι ζητήματα που μπορούμε να τα φτιάξουμε μόνοι μας. Δεν μας στέει καμιά άλλη ξένη χώρα. Ούτε η Ευρωπαϊκή Ένωση μας στέει, ούτε το ΝΑΤΟ, ούτε η Αμερική, ούτε η Τουρκία μας φταίνε για αυτά τα πράγματα. Αυτά τα έχουμε φτιάξει μόνοι μας. Ούτε επειδή παίρναμε τις επιδοτήσεις και τις τρώγαμε, ας πούμε, όχι όλοι και όχι πάντα οι πολίτες, αλλά συνέβαινε αυτό και το ξέρουμε και το βλέπουμε. Και τώρα και σήμερα το βλέπουμε. Λοιπόν, αυτά όλα θα μπορούσαμε να τα είχαμε κάνει διαφορετικά. Δεν τα κάναμε. Δυστυχώς δεν τα κάναμε. Δεν κοιτάξαμε να φτιάξουμε τα λιμάνια μας και να έχουμε σταθερούς κανόνες και να μην υπάρχει διαφθορά, να έχουμε ένα γρήγορο κράτος, να μην υπάρχει... να έχουμε μηδενική ανοχή στη διαφθορά ουσιαστικά. Με αυτά που έχουν γίνει ο στόχος μας να είναι αυτό, μηδενική ανοχή στη διαφθορά. Όχι να καθόμαστε να ψάχνουμε και να λέμε εγώ δεν ήξερα, δεν άκουσα, δεν ήμουν εγώ, ήταν ο άλλος, δεν έγινε έτσι, έγινε αλλιώς. 30 χρόνια να συζητάμε για τα ήμια, τα τέμπη να έχουν περάσει πόσα χρόνια, μην ξέρουμε τι έχει γίνει ακριβώς. Έχουν γίνει κάποια δικαστήρια. Πολλοί κόσμος διαφωνεί με αυτά που έχουν γίνει. Δεν θέλω να μπω εκεί. Μεγάλο θέμα, άλλο πολύ στενάχωρο θέμα. Θέλω να τα αφήσω στην άκρη προς το παρόν τα τέμπη. Αλλά το αναφέρω γιατί
υπάρχει μία αίσθηση στον κόσμο, δεν θα πάω εγώ αν είναι σωστό ή λάθος αυτό, μόνο το ότι υπάρχει η αίσθηση ότι εκεί έχει συμβεί μία αδικία και ένα έγκλημα. Προσοχή στο τι λέω. Δεν λέω ότι δεν έχει γίνει, δεν λέω ότι έχει γίνει. Λέω ότι μόνο το ότι υπάρχει η αίσθηση ότι έχει γίνει είναι αρκετό για να πει κάποιος ότι υπάρχει πρόβλημα. Απόλυτα κατανοητό, ελπίζω. Μόνο το ότι υπάρχει αίσθηση. Δεν μπαίνω καν στη διαδικασία να πω υπάρχει πρόβλημα ή δεν υπάρχει πρόβλημα. Μόνο ότι τόσα χρόνια υπάρχει αίσθηση σε ένα πολύ μεγάλο μέρος του κόσμου ότι εκεί πέρα κάτι έχει συμβεί. Δεν έχουμε μάθει την αλήθεια. Οι ένοχοι δεν έχουν πάει εκεί που έπρεπε να πάνε. Και τόσες ψυχές χαθήκαν και δεν υπάρχει δικαιοσύνη. Η αίσθηση μόνο αυτού είναι πρόβλημα. Και σε μια χώρα η οποία θέλει να είναι δυνατή, αυτά δεν συγχωρούνται. Αυτά δεν συγχωρούνται σε μια χώρα που θέλει να μην ανησυχεί για το τι συμβαίνει γύρω της. Αυτά είναι εσωτερικά προβλήματα, δεν έχουν να κάνουν με τους απ' έξω. Λοιπόν, σίγουρα υπάρχει δημογραφικό πρόβλημα, το οποίο και αυτό από μόνο του δεν λύνεται. Δεν είναι κάτι το οποίο κάνουμε ένα τσακ με τα δάχτυλά μας και το λύσαμε. Πρέπει να σκεφτούμε όλο το πλαίσιο. Τις εργασιακές σχέσεις, το πόσο το κράτος είναι δίκαιο και βοηθάει και πόσο μπορεί να βοηθήσει. Τις δημόσιες υπηρεσίες πώς δουλεύουν, χίλια δυο είναι. Δεν είναι ένα πράγμα το δημογραφικό, αλλά είναι κάτι το οποίο πρέπει να το λύσουμε. Έτσι δεν είναι? Δεν έχουμε δικό μας νόμισμα. Και αυτό είναι ένα θέμα. Έχουμε τους κανόνες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δεν μπορούμε να κάνουμε ό,τι θέλουμε. Δεν γίνεται από μια μέρα στην άλλη ξαφνικά η χώρα να τα αλλάξει όλα και να περάσουμε να γίνουμε Σιγκαπούρη, ας πούμε, ή η Νορβηγία. Δεν πρόκειται να συμβεί αυτό μέσα σε 5 χρόνια και 10 και 2 και 3. Και όποιος βγαίνει και λέει ότι εγώ θα την κάνω τη χώρα Σιγκαπούρη, ας πούμε, γιατί κάπου ακούστηκε αυτό, να γίνει ο κόμβος, λέει, κάπου έχει ακούσει ότι θα γίνει, λέει, η Σιγκαπούρη της Μεσογείου. Πώς θα γίνει, ρε παιδιά, η Σιγκαπούρη της Μεσογείου? Εσείς δεν ξέρετε τι θα κάνετε του χρόνου. Πώς θα το κάνετε αυτό το πράγμα? Δεν μας λέτε και εμάς? Δεν είναι καιρός να σταματήσουν αυτοί όλοι οι τύποι που βγαίνουν και λένε διάφορες έτσι όμορφες ιδέες, να κόψουν τις αηδίες και να κάθονται να μας εξηγούν λιγάκι πώς και με ποιο τρόπο και συγκεκριμένα, αντί να κάθονται και να τσακώνονται ένας με τον άλλον για το ποιος είναι πιο έξυπνος και ποιος είναι πιο δίκαιος και ποιος είναι πιο σωστός. Μήπως να μας εξηγήσετε λιγάκι πώς θα το κάνετε μέσα σε λίγα χρόνια να γίνουμε Σιγκαπούρη? Γιατί το κράτος είναι από το 1821, ας πούμε, που δουλεύει και δεν καταφέραμε να γίνουμε Σιγκαπούρη. Και υπήρχαν ηγέτες λίγο πιο καλοί από εσάς αυτόν τον καιρό. Έτσι δεν είναι? Σιγκαπούρη δεν έγινε η χώρα. Εσείς θα την κάνετε Σιγκαπούρη τη χώρα ξαφνικά? Ωραία, θα την κάνετε. Να μας πείτε πώς. Θα θέλαμε να ξέραμε. Δεν μας λέτε. Πώς να μας πείτε? Τέλος πάντων. Λοιπόν, δημογραφικό. Μηδενική ανοχή στη διαφθορά. Τα λιμάνια και η ναυτιλία μας. Και ενέργεια. Δεν υπάρχει περίπτωση μια χώρα να προοδεύσει και να γίνει παραγωγική εάν η ενέργεια είναι στο Θεό. Και στην Ελλάδα η ενέργεια είναι ακριβή. Αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα, το οποίο θα έπρεπε να το συζητάμε δίπλα από το δημογραφικό, τη διαφθορά, έπρεπε να υπάρχει και η ενέργεια πιο δίπλα. Η ενέργεια στην Ελλάδα έπρεπε να είναι φθηνή, ασφαλή, σταθερή. Να μπορούμε να ξέρουμε τι μας γίνεται. Να υπάρχουν στα νησιά ότι οι υποδομές, να έχει γίνει μια αναβάθμιση στα δίκτυα. Αν μου πεις λεφτά θέλουν όλα αυτά. Βεβαίως λεφτά θέλουν, αλλά θέλουν και προγραμματισμό και κονδύλια υπάρχουν από την Ευρωπαϊκή Ένωση, πάνε αυτά εκεί. Γιατί δεν συζητάει, ρε παιδιά, κανένας για αυτά τα πράγματα. Κάθονται και μας λένε τώρα για τον Epstein, ας πούμε, και βγάζουν φωτογραφίες στη Βουλή. Δεν μας λέτε λίγο τι θα γίνει με την ενέργεια στην Ελλάδα, για πώς θα γίνει φθηνότερη? Να μάθουμε τίποτα χρήσιμο, να ζήσουμε λίγο καλύτερα τις ζωές μας? Δεν μας λέτε λίγο πώς θα λυθεί το δημογραφικό, έτσι, να κάτσετε να το σκεφτείτε όλοι μαζί? Γιατί δεν είναι δυνατόν να διαφωνούμε για αυτά τα πράγματα. Σε αυτά δεν σηκώνονται διαφωνίες. Σε αυτά δεν σηκώνονται διαφωνίες. Αν το δημογραφικό είναι πρόβλημα, το ξέρουμε όλοι. Δεν βάζετε τα κεφάλια σας κάτω 300 εκεί μέσα. Να μας πείτε πώς θα το λύσουμε. Ενέργεια φθηνότερη, μπορείτε να μας πείτε πώς θα έχουμε? Το δημογραφικό. Διαφθορά. Πώς θα γίνει η δικαιοσύνη να μπορεί να είναι ανεξάρτητη?
να έχετε λίγο τη συμπαράσταση του κόσμου. Δεν υπάρχει περίπτωση η χώρα να είναι παραγωγική και να μπορεί να πληρώνει φόρους ΕΣΑΗ αν ο κόσμος αισθάνεται ότι η Βουλή είναι ένας βόθρος. Δύσκολα πράγματα είναι αυτά να τα καταλάβουμε. Δεν είναι δύσκολα πράγματα να τα καταλάβουμε. Και ο τουρισμός, καλός είναι ο τουρισμός. Καταρχήν για μένα ο τουρισμός στην Ελλάδα πρέπει να είναι όλο το χρόνο. Όλο το χρόνο, όχι μόνο το 6 μήνες σεζόν πόσο είναι. Δεν έχουμε αρχαιολογικούς χώρους. Παλιότερα πήγαινε, και τώρα δεν ξέρω πόσο είναι, απλά έχω καιρό να πάω, χρόνια να πάω. Πήγαινε στον πύργο του Άιφελ για να ανέβεις πάνω πλήρωνες 50 ευρώ. 50 ευρώ για να ανέβεις στον πύργο του Άιφελ. Και πήγαινε στην Ακρόπολη και δεν πλήρωνες τίποτα. Μα είναι δυνατόν, ρε παιδιά. Είναι δυνατόν. Θα μου πει στον πύργο του Άιφελ επάνω είχε και πλαστικά ποτήρια με σαμπάνια που στα χρεώνανε για να πιει σαμπάνια, μα ήθελε, και να βγάλει φωτογραφίες. Και στην Ακρόπολη πήγαινε και είχε κάτι γάτες μέσα. Έχει διαφορά. Αυτά δεν φτιάχνουν, δεν μπορούμε να τα φτιάξουμε άμα θέλουμε. Γιατί δεν είναι μόνο η Ακρόπολη. Όλη η Ελλάδα ένας αρχαιολογικός χώρος είναι. Δεν θα μπορούσαμε να είχαμε κάνει πάρκα και να προωθήσουμε τέτοιου είδους τουρισμό και να έχει η Ελλάδα τουρισμό όλο το χρόνο. Έχουμε κάποια χιονοδρομικά. Εντάξει, Ελβετία δεν είμαστε, ούτε πρόκειται να γίνουμε. Δεν έχουμε άλλα πράγματα. Πού στην Ευρώπη έχει τόσα αρχαία? Υπάρχει ένα πλάνο να έχει η Ελλάδα τουρισμό όλο το χρόνο, αφού με τουρισμό είναι η βιομηχανία μας ισχυρή. Πού είναι, ρε παιδιά, ο τουρισμός όλο το χρόνο? Μόνο 6 μήνες, γιατί? Όλο το χρόνο τουρισμό. Δεν έχει η Ελλάδα φαγητό που δεν υπάρχει πουθενά στον κόσμο, όχι σχεδόν. Το φαγητό της Ελλάδας είναι όλος ο κόσμος το ξέρει, όπου και να πας. Από την Αφρική μέχρι το Βόρειο Πόλο, την Ιαπωνία μέχρι τη Χαβάη, όχι τη Χαβάη, την Καλιφόρνια, το φαγητό το ελληνικό το ξέρουν όλοι. Γιατί να μην έχει τουρισμό η Ελλάδα όλο το χρόνο? Και ένα πράγμα είναι ο τουρισμός. Υπηρεσίες υψηλής αξίας έχουμε. Να μπορεί να έρχεται ο άλλος στην Ελλάδα για ιατρικό τουρισμό. Αυτά τα data center, τα cloud και τα AI, έχουμε τέτοια πράγματα? Όχι. Έχουμε πανεπιστήμια που θα έρχεται ο άλλος να φοιτήσει στα αγγλικά γιατί είναι πολύ ψηλό το επίπεδο? Όχι. Αυτά όλα δεν θα μπορούσαμε να τα έχουμε, ρε παιδιά? Τι μας λείπει δηλαδή? Μας λείπουνε μυαλά? Δεν λείπουνε μυαλά. Υπάρχουν πάρα πολύ έξυπνοι και πάρα πολύ ικανοί άνθρωποι στην Ελλάδα. Πάρα πολύ έξυπνοι και πάρα πολύ ικανοί, οι οποίοι σκόνται και φεύγουν. Να ξανάρθουν μέσα. Πρέπει να τους φέρει το κράτος όμως και να τους εκτιμήσει και να τους πληρώσει και να τους δώσει και αυτά που χρειάζονται για να μπορούν να είναι παραγωγικοί και να πάρουν μαζί και τους άλλους που είναι πιο κάτω, να τους ανεβάσουν και να φτάσουμε να έχουμε αυτά που ανέφερα πριν από λίγο. Υπάρχει τέτοιο πλάνο? Ή καθόμαστε και συζητάμε γιατί έλεγε ο Επστάιν? Και που έλεγε ο Επστάιν, λέει, άκουγα τώρα, νομίζω ήταν ο Βελόπουλος, έλεγε ο Επστάιν, λέει, ήξερε ότι μας τα τρώνε τα λεφτά οι Γερμανοί. Ο Επστάιν είναι ένας τύπος ο οποίος ήταν διεφθαρμένος και είχε μια προσωπική συζήτηση με κάποιον. Ούτε υπουργός είναι, ούτε χώρα, πολιτικός κάποιας χώρας ήταν. Και μιλάμε τώρα για κάποια. Άλλο θέμα τώρα αυτό, αλλά τέλος πάντων. Μιλάμε τώρα για κάποια αρχεία τα οποία τα μισά είναι μαυρισμένα και δεν ξέρουμε ποιος είναι ποιος. Μιλάει κάποιος με κάποιον, δεν ξέρουμε τι έχουμε πει πιο πριν, τι έχουν πει πιο πριν, τι έχουν πει μετά. Αν κάνανε πλάκα, αν μιλάγανε σοβαρά, δεν μιλάω για όλα. Δεν λέμε ότι ο άνθρωπος ήταν άγιος. Μην πάμε εκεί τώρα και μου βγει κανένας άλλος και μου πει ότι ξεπλένω τον Επστάιν. Όπα. Ήταν για εκεί που είναι. Κάτω από τη γη ή στη φυλακή. Δεν ήταν για να κυκλοφορεί. Αλλά μην καθόμαστε και ασχολούμαστε με τον Επστάιν τώρα και τρώμε χρόνο στη χώρα μας από τη συζήτηση για άλλα ζητήματα. Εκεί θέλω να καταλήξω. Λοιπόν, το σιδηρόδρομο μας δεν έπρεπε, έχουμε σιδηρόδρομο ανάλογο με ευρωπαϊκή χώρα? Να μπορούν να γίνονται μεταφορές, τα λιμάνια μας. Λοιπόν, υπάρχουν πολλά πράγματα. Πού θέλω να καταλήξω? Υπάρχουν πολλά πράγματα που θα μπορούσαν να συμβούν στη χώρα εσωτερικά, αντί να ασχολούμαστε με αηδίες, και να την κάνουν τη χώρα πιο ισχυρή. Όταν η χώρα θα γίνει πιο ισχυρή, αυτομάτως το κύρος της χώρας αλλάζει. Αλλιώς σε βλέπουν έξω. Όταν αρχίζεις και γίνεσαι μια χώρα η οποία έχει παραγωγή, αρχίζει και τραβάει επενδύσεις, αρχίζει και προσφέρει υπηρεσίες, αρχίζει και αλλάζει το σκηνικό λίγο. Έχεις διαφορετική αντιμετώπιση από τους έξω, που καθόμαστε και ασχολούμαστε με τους έξω όλη την ώρα. Για να ασχοληθούμε με τους έξω πρέπει πρώτα να φτιάξουμε το μέσα. Πρέπει πρώτα να φτιάξουμε το μέσα.
Και για να φτιαχτεί το μέσα χρειάζεται δουλειά. Και τη δουλειά την ξεκινάνε αυτοί που είναι μέσα στη Βουλή, οι οποίοι δεν την ξεκινάνε αυτή τη δουλειά. Ή ξεκινάνε και κάνουν, πώς το λένε, μισοδουλειές. Κάναμε αυτό, αλλά δεν κάναμε τα άλλα 10. Κάναμε ένα και υπάρχουν άλλα 9 από πίσω που δεν τα κάναμε. Γιατί δεν τα κάναμε τα άλλα 9, ρε παιδιά? Γιατί δεν τα κάνουμε τα άλλα 9? Τι μας κρατάει και δεν τα κάνουμε? Να μας εξηγήσετε τουλάχιστον. Τουλάχιστον να μας εξηγήσετε, να κάθεστε κάθε χρόνο και να λέτε: κοιτάξτε να δείτε, για το θέμα της ενέργειας είπαμε να κάνουμε αυτό, κάναμε αυτό, εκείνο και το άλλο και δεν κάναμε αυτό και αυτό γιατί είναι εκείνο και το άλλο. Αυτά έπρεπε να ζητάτε στη Βουλή. Όχι να κάτσετε να ξεκατηνιάζεστε και να μας λέτε αηδίες. Και ξέρατε τη μία, γιατί έβλεπα τις εξεταστικές επιτροπές και μου είχε σηκωθεί η τρίχα. Μου είχε σηκωθεί η τρίχα με το επίπεδο της κουβέντας. Καλά, ντροπή δεν έχουν αυτοί όλοι εκεί πέρα μέσα, ρε παιδί μου. Ντροπή δεν έχουν. Πηγαίνουν στις εξεταστικές επιτροπές και πληρώνονται. Και πάνε εκεί για αυτό το λόγο. Για να κάνουν σαπουνόπερα. Λίγη ντροπή, ρε παιδιά. Λίγη ντροπή. Για όνομα του Θεού πια. Τέλος πάντων. Συνεχίζω με αυτά που έλεγα και θα προσπαθήσω να το κλείσω το βίντεο γιατί αρχίζει και γίνεται μεγάλο. Ένα άλλο ζήτημα πάρα πολύ σημαντικό που έχει σημασία στο να είναι η χώρα, να αρχίσει να φαίνεται η χώρα διαφορετικά στο εξωτερικό, έτσι ώστε να αποκτήσει κάποιο κύρος και να αρχίσει να δυναμώνει, είναι το τι προσφέρει η χώρα, όχι μόνο στο θέμα της οικονομίας, αλλά και στα στρατηγικά και γεωπολιτικά ζητήματα. Και αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο θέμα. Γιατί η Τουρκία, παραδείγματος χάρη, και εντάξει, κακώς τώρα ασχολούμαι μόνο με την Τουρκία, αλλά εν πάση περιπτώσει, επειδή για ευνόητους λόγους, θα δούμε ότι έχει στρατό σε ξένες χώρες και μέσω των υπηρεσιών που έχει και των διαμεσολαβήσεων και των διπλωματικών σχέσεων βρίσκεται να προσφέρει υπηρεσίες σε άλλες χώρες με την πλάγια οδό καμιά φορά. Εμείς αυτό δεν το κάνουμε και αυτό είναι τεράστιο λάθος. Θα μου πεις, εάν πεις στην Ελλάδα να στείλουμε στρατό στην Αφρική, παραδείγματος χάρη, θα βγει η μισή Ελλάδα και θα φωνάζει τι δουλειά έχουμε εμείς να πάμε εκεί, κάτω η βάση του θανάτου, το ΝΑΤΟ θέλει να μας σκοτώσει, η Ευρωπαϊκή Ένωση θέλει να μας πιει το αίμα και άλλα τέτοια πράγματα. Αυτό δυστυχώς δεν βοηθάει. Εγώ δεν είπα να πάμε και να σκοτωθούμε, να στείλουμε κόσμο να πεθάνει στην Αφρική. Και υπάρχουν και άλλοι τρόποι. Αυτός είναι ένας τρόπος, να στείλει στρατό κάπου γιατί εξυπηρετεί συμφέροντα του ΝΑΤΟ ενδεχομένως, ή και όχι μόνο του ΝΑΤΟ, ακόμα και της Αμερικής μόνο συμφέροντα να εξυπηρετείς. Είναι ένα βήμα έτσι ώστε να αρχίσεις να έχεις μια διαφορετική αντιμετώπιση από το ΝΑΤΟ ή από την Αμερική ή από κάποιες ευρωπαϊκές χώρες που στέλνουν ήδη στρατό κάπου. Δεν είναι ο μοναδικός τρόπος. Δεν θέλουμε να στείλουμε στρατό. Πολύ ωραία. Ούτε εγώ πολύ θέλω να στείλουμε στρατό, γιατί να σκοτωνόμαστε εμείς για ιστορίες που είναι αλωνών. Συμφωνούμε. Πληροφορίες. Έχουμε υπηρεσίες πληροφοριών που να μπορούν να συνεισφέρουν εκεί. Ακούσαμε προχτές, πιάστηκε, λέει, ένας του ελληνικού στρατού, ένας αξιωματικός, μετά από πληροφόρηση από ξένη υπηρεσία. Έχουμε ακούσει ποτέ να πληροφορούμε εμείς άλλη χώρα για τέτοιου είδους πράγματα? Όχι. Ούτε πρόκειται να ακούσουμε. Πολύ πιθανόν. Καιρός είναι να ασχοληθούμε και με αυτό. Δεν θέλουμε να στείλουμε στρατό, ωραία. Ας έχουμε ένα στρατό καταρχήν έτοιμο πόλεμο για ευνόητους λόγους ξανά και ας αναβαθμίσουμε το ρόλο μας σε άλλες κατευθύνσεις, έτσι ώστε να είμαστε ένας χρήσιμος συνεταίρος. Ένας χρήσιμος παίκτης, να το πω αλλιώς. Γιατί αν δεν είμαστε ένας χρήσιμος παίκτης και απλά είμαστε, δεν πρόκειται να μας πάρει κανείς στα σοβαρά. Και δεν πρόκειται να φτάσουμε ποτέ στο σημείο οι υπόλοιπες χώρες που είναι γύρω μας να μην σκέφτονται ότι ξέρεις κάτι. Αρχίζουμε και δυναμώνουμε.
αρχίζουμε και έχουμε στρατό, αρχίζουμε και η οικονομία μας, ας πούμε, η βιομηχανία μας είναι πιο δυνατή, να πάρουμε κανένα 2-3 νησάκια από δίπλα, αφού μόνοι τους είναι, κανένας δεν τους παίρνει στα σοβαρά, ούτε ρεύμα δεν έχουν, ούτε σφαίρες δεν έχουν δικές τους. Να μπούμε να πάρουμε 2-3 νησάκια κάποια στιγμή, όχι τώρα. Ας μπούμε, τι θα γίνει. Έτσι όπως το πάνε και διπλωματικά θα το πάνε. Δεν πρόκειται ούτε σφαίρα να πέσει. Να είδαμε τι έγινε με τα ήμια. Δεν έγινε τίποτα. Ευχαριστήσαμε την Αμερική. Καλή σας νύχτα. Γκρίζα ζώνη. Καταλάβατε τι εννοώ. Λοιπόν, για να φτάσουμε λοιπόν στο σημείο να μπορούμε να λύνουμε προβλήματα, είναι πάλι πολύ σχετικό με αυτό που έλεγα πριν για τη διαχείριση κρίσεων και ότι πρέπει να υπάρχει ένας προγραμματισμός όταν θα φτάσει η κρίση, να ξέρουμε πώς θα τη λύσουμε, αλλά να έχουμε την πρόνοια να κάνουμε αυτά που πρέπει να κάνουμε για να μην έρθουμε στο σημείο της κρίσης. Αυτό συζητάμε πάλι. Εκεί καταλήγουμε πάλι. Ότι η χώρα έχει τη δυνατότητα μόνη της να κάνει πράγματα έτσι ώστε να αλλάξει το σκηνικό και να είμαστε και πιο δυνατοί οικονομικά, που αυτό θα οδηγήσει σε πιο ισχυρή θέση γεωπολιτικά, γεωστρατηγικά και με διάφορες άλλες ενέργειες να ενισχύσουμε και τις διπλωματικές μας σχέσεις και το κύρος της χώρας με άλλες χώρες ισχυρότερες που στη φάση που είμαστε τις έχουμε ανάγκη. Σε κανέναν δεν αρέσει αυτό. Τις έχουμε ανάγκη όμως. Δεν μπορεί η χώρα να είναι από μόνη της στον κόσμο που είμαστε τώρα. Χρειαζόμαστε συμμαχίες. Και μπορεί οι συμμαχίες, αυτό είναι ένα άλλο πράγμα, να το συζητήσουμε κάποια άλλη στιγμή, σε κάποιους να μην αρέσουν αυτή τη στιγμή, αλλά η εναλλακτική μπορεί να είναι χειρότερη. Θα πρέπει να το σκεφτούμε και αυτό. Οπότε τις συμμαχίες που έχουμε τώρα πρέπει να τις έχουμε σε καλό σημείο. Και να μην καθόμαστε και να ασχολούμαστε με το ποιος είναι πρωθυπουργός, πρόεδρος της Αμερικής τώρα και ποιος θα είναι μετά και άμα θα μας κάνει ή δεν θα μας κάνει. Οι σχέσεις με την Αμερική ή την Α ή τη Γερμανία ή την Γαλλία δεν πρέπει να στηρίζονται σε πρόσωπα, πρέπει να στηρίζονται σε άλλα πράγματα. Και αυτά όλα που συζητήσα, που είπα αυτή τη στιγμή σε αυτό το βίντεο, μπορούμε να τα κάνουμε μόνοι μας. Δεν χρειαζόμαστε απ' έξω κανέναν. Χρειαζόμαστε δική μας δουλειά εμείς, να κάνουμε δουλειά και κυρίως αυτή που είναι μέσα στη Βουλή. Δουλειά η οποία δεν γίνεται. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Δεν γίνεται αυτή η δουλειά. Αυτή η δουλειά δεν γίνεται. Όταν βγαίνει ο κάθε Καραγκιόζης και κάθεται και λέει άμα βγει αυτός πρόεδρος, ζήτω που κάηκαμε. Και αυτός είναι πρωθυπουργός, άντε γεια ρε παιδιά. Άντε γεια. Καλή σας νύχτα. Έτσι γίνονται οι διπλωματικές σχέσεις. Σε ένα χώρο, σε έναν κόσμο που τα πάντα ας πούμε είναι ανοιχτά σε όλους. Βγαίνει ένας μπαγλαμάς, λέει μια ιδέα και τη μαθαίνει ο άλλος την ίδια στιγμή που τη λέει. Δεν προλαβαίνει να τη μαζέψει. Τέτοιοι τύποι βγαίνουν και κυβερνάνε και καθόμαστε τώρα και συζητάμε τι είπε ο Μητσοτάκης με τον Ερντογκάν. Άμα φτάνουμε να συζητάμε τι είπε τώρα ο Ερντογκάν με τον Μητσοτάκη, έχουμε πρόβλημα, ρε παιδιά. Πώς θα γίνει. Δεν θα έπρεπε να μας νοιάζει τι λέει ο Ερντογκάν με τον Μητσοτάκη. Ο Μητσοτάκης με τον Ερντογκάν είναι δύο άνθρωποι που θα πεθάνουν κάποια στιγμή. Δεν υπάρχουν. Η Ελλάδα με την Τουρκία εδώ θα είναι. Και εδώ ήτανε. Καταλαβαίνόμαστε. Μπορούμε να συνοηθούμε με βάση αυτή την απλή σκέψη. Ελπίζω. Τέλος πάντων, θα το κλείσω. Βγήκε λίγο παραπάνω από όσο ήθελα. Ανεβήκανε λίγο κοιτώνει. Και μη χειρότερα. Και μη χειρότερα από δικιά μου τη μεριά το λέω, έτσι. Εν πάση περιπτώσει. Ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε. Είπαμε, ελπίζω όλα τα σχόλια καλοδεχούμενα. Μπορείτε να διαφωνείτε, μπορείτε να συμφωνείτε. Ό,τι θέλετε. Κόσμια, όχι βρυσίδια. Να μην βγάζουμε το θυμό μας. Και το θυμό μας να θέλουμε να βγάλουμε, μπορούμε να το κάνουμε με τρόπο που να μην είναι προκλητικός, ας πούμε, και εντάξει, να μην προσβάλλουμε. Αυτό. Εκτός άμα κάποιος, ας πούμε, είναι τόσο σκληρόπετσος που ανέχει λίγο προσβολή. Άμα κάποιος βγαίνει, ας πούμε, και μιλάει γκρίκλις στην τηλεόραση και απευθύνεται σε έναν πρόεδρο άλλης χώρας, νομίζω ότι ήταν αρκετά σκληρόπετσος να δεχθεί και λίγη κριτική. Τέλος πάντων. Καλή συνέχεια σε όλους και θα τα πούμε στο επόμενο. Ευχαριστώ που με ακούσατε.